Θέλω να σου πω πόσο χαίρομαι που αποφάσισες και εσύ να μπεις στη μικρή μας ομάδα. Πρώτη φορά είχα πρόβλημα με τον Δημήτρη. Όλη την εβδομάδα συζητούσαμε για αυτό το καταραμένο πάρτι. Ξέρει καμία σας τι είναι αυτή του Tomorrowland? Τι ξέρω εγώ. Καστοριά είναι δίπλα σε ένα ποτάμι. Όχι, όχι, όχι. Κάπου στο εξωτερικό είναι. Αυτό έχει ακόμα ελλείψεις. Εκεί θέλει να πάει το 2018. Όλα εκεί θέλουν να πάνε. Κάποιος του έχει βάλει στο μυαλό την ιδέα ότι όταν γίνει 18 θα χρειάζεται την άδειά μου. Πιθανότατα η κόρη σου. Την Αγγελική. Δεν την νοιάζει καθόλου. Α, όχι. Αυτό είναι πολύ αφοσιωμένο στο διάβασμά του. Το Σάββατο έχουμε και τη μαθηματική Ολυμπιάδα. Λοιπόν, νομίζω πως όλες έχουμε κάνει αυτό που έπρεπε, εκτός από μία. Η Ολίβια στον κόσμο των μαμάδων είναι ότι ο Γκαλάκτους στον κόσμο των κόμιξ. Δεν νικέται από ένα σούπερ ήρωα μόνο του. Έπρεπε να ενώσουμε τις δυνάμεις μας μαζί. Νάτος, πάμε να το ρωτήσουμε. Δεν θέλω. Εγώ τώρα προχωράστε αυτά. Γεια σας, αγόρια. Γεια. Πάτε πρωτάρα. Ναι, τι χάνετε αυτό. Από τη Δευτέρα Λυκείου πάντως θα πάω μόνο εγώ. Κάνανε συνασπισμό το ρήμανάς μας, κάτι τέτοιο. Κρίμα. Όχι τόσο. Άκουσα ότι έχουν βγάλει τις προσκλήσεις σε προσφορά. Έλεος. Θα είναι γεμάτο από τίποτες. Ναι, καλά, εσείς μην έρθετε. Λες, εσύ